Λοιπόν, Μαράμπα, μπορώ να ξεκινήσω έτσι? Βεβαίως. Έτσι πρέπει να ξεκινήσουμε. Το Σπόρο 24 έφτασε στην Τόχα. Βρισκόμαστε στην καρδιά του παγκοσμίου κυπέλου. 24 ώρες και λιγότερο πριν από το πρώτο παιχνίδι. Στην καρδιά του αεροδρομίου προκειμένου τώρα αυτή τη στιγμή και βλέπουμε ένα μοσαϊκό εθνικοτήτων. Είναι Κωνσταρίκα, Μεξικό, Εκουαδόρ. Μεξικό και Εκουαδόρ του είδαμε αρκετά γιατί περιμέναμε και στην Ουγγαρία. Ναι. Δανία, Δανία είδα. Αργεντινή, πολύ Αργεντινή στο αεροπλάνο του Σπόρ 24 από Αθήνα. Είδατε ήδη, διαβάσατε για την πίστη των Αργεντίνων προς την κατάξη αυτού του τροπαίου. Νομίζω ότι... Κυρίως οι Λατινοαμερικάνοι ήταν αυτοί που, αυτούς που είδαμε εμείς μέχρι τώρα. Δεν έλειψαν και Αμερική, φυσικά, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Και Αμερικάνοι, αλλά οι Λατίνοι δίνουν τον ενθουσιασμό ήδη από την παραλαβή της αποσκευής τους. Τραγουδούσαν, Μεξικάνοι με τα σομπρέρο τους. Και μπορώ να αποκαλύψω κιόλας ότι ήδη παρέδωσες τα πρώτα μαθήματα Ισπανικών. Ναι, εντάξει, έχουμε με τόσες εθνικότητες που είναι για τα βασικά. Για τα βασικά. Λοιπόν, θα μας βλέπετε από εδώ και πέρα για έναν ολόκληρο μήνα. Μάλλον θα βαρεθείτε να μας βλέπετε από εδώ και πέρα για έναν ολόκληρο μήνα. Το Σπόρ 24 βρίσκεται στην Τόχα, βρίσκεται στην καρδιά του Παγκοσμίου Κυπέλλου του Μουντιάλ 2022 για να καλύψει και να μεταφέρει όλες τις εικόνες από την μεγαλύτερη ποδοσφαιρική γιορτή. Παρά με τον Βασίλη Ντεμπέλη, αλλά φυσικά και τον Δημήτρη Κουλελή, ο οποίος είναι ο άνθρωπος που θα φροντίσει για όλα τα τεχνολογικά και τεχνικά ζητήματα, γιατί καλοί είμαστε εμείς, αλλά αν δεν είχαμε και τον Δημήτρη, δεν μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα. Λοιπόν, αυτά για αρχή. Τα λέμε σε λίγες ώρες. Τα σπουδαία αύριο. Εσάβριο τα σπουδαία λοιπόν. Πάλι από την Τόχα, από το Κατάρ. Μείνετε συντονισμένοι στο Σπόρ 24, γιατί έρχονται πάρα πολύ ωραία πράγματα. Φυσικά, μην ξεχνάτε και τις καθημερινές εκπομπές του Σπόρ 24 για να μεταφέρουν όλο τον παλμό και τις εξελίξεις από το Παγκόσμιο Κύπελλο του Κατάρ.